Γεια σε όλους, είμαι ο Τζος και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Ασχολούμαι με τη μίξη τα τελευταία 5 χρόνια της ζωής μου και από την καριέρα μου έχουν περάσει tracks όπως το Πες τη θέση του Ropex Laterio. Έχω κάνει δουλειές με την Capital, με την Panic, με την State Dependent και πολλούς ακόμα γνωστούς artists. Επιτέλους βρήκα χρόνο να ασχοληθώ με αυτό το κανάλι. Σαν ιδέα το είχα τον τελευταίο χρόνο. Αυτή τη στιγμή έχω έρθει στο συμπέρασμα ότι είναι πάρα πολλοί αυτοί που ξεκινάνε αλλά δεν έχουν την εμπειρία και δεν έχουν τις γνώσεις ώστε να μπορούν να ηχογραφήσουν σωστά ένα vocal, να χρησιμοποιήσουν σωστά plugins όπως το Auto-Tune, να βάλουν ένα εύκολο compression στην αρχή, κάτι, να κάνουν δηλαδή ένα start το οποίο θα τους βοηθήσει να γίνει η μουσική τους 10 φορές καλύτερη με 5 απλά clicks. Οπότε έκανα αυτό το κανάλι με σκοπό να ξεκινήσω κάποια εύκολα tutorials όπως το compression, το Auto-Tune, το EQ και να σας μάθω πώς να τα χρησιμοποιείτε όλα αυτά σωστά, να μπορείτε να κατευθύνετε τον engineer ή τον producer σας και αν ασχολείσαι μόνος σου με αυτό σπίτι σου να μπορείς να βάλεις ένα Auto-Tune ας πούμε και να μην ακούγεσαι σαν ρομπότ. Γενικά, ό,τι κάνεις να δουλεύει σωστά και ο ήχος που βγάζεις να έχει πολύ καλύτερη ποιότητα. Τα βίντεο που θα ανεβαίνουν σε αυτό το κανάλι θα έχουν τόσο σκοπό εκμάθησης για καινούριους που θέλουν να ξεκινήσουν να κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Τα βασικά, δηλαδή πώς να ηχογραφήσεις ένα vocal, σε τι χώρο να ηχογραφείς, με τι mic να ηχογραφήσεις. Θέλεις να πάρεις μια καινούργια κάρτα ήχου και δεν έχεις πολλά λεφτά. Ποια κάρτα ήχου να πάρω. Όσο και για ψαγμένους και γενικά ανθρώπους που είναι καυλωμένοι με μουσική όπως εγώ, να μάθουν κάτι καινούριο, να εξελιχθούν. Θα προσπαθήσω βέβαια όσο γίνεται να μην μπαίνω σε έτσι δύσκολες ορολογίες, να λέω πολύ σύνθετα πράγματα κτλ. Αλλά με τον καιρό νομίζω ότι θα αποκτήσουμε κάποια καινούρια playlist στο κανάλι τα οποία θα είναι μόνο για αυτούς που θέλουν να μάθουν το κάτι παραπάνω. Ήθελα πάρα πολύ να δημιουργηθεί μια παρεδώσε κατάσταση με τους ακροατές για να μην χανόμαστε, να μην λέω εγώ δικά μου και εσείς να μην ξέρετε ας πούμε τι λέει αυτός ο τυπάς εδώ πέρα τώρα, τι γλώσσα μιλάει. Επίσης νομίζω ότι το κεντρικό θέμα αυτού του καναλιού θα είναι η μίξη και πιο αναλυτικά. Θα πούμε και κάποια πιο επιφανειακά πράγματα, ίσως καταφέρω και κάνω upload κάποια presets που έχω εγώ από templates και plugins να μπορείτε να τα κατεβάζετε και να τα βάζετε και να είναι plugin play. Σίγουρα θα βοηθήσει πολλούς από εσάς που θέλετε να κάνετε μια καινούργια αρχή. Να μου γράφετε ό,τι απορία έχετε στα σχόλια και να μου δίνετε ιδέες γιατί δεν είμαι σίγουρος ακόμα τι ακριβώς σας λείπει, δηλαδή τι είναι αυτό που θέλετε πάρα πολύ να μάθετε. Οπότε αυτά για σήμερα. Εάν σας ενδιαφέρει αυτό που θα δείτε σε αυτό το κανάλι ή αν έχετε κάποιο φίλο που ασχολείται με αυτό και θα τον ενδιέφερε, να κάνετε ένα post, να κάνετε και ένα subscribe στο κανάλι αν σας ενδιαφέρει και θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Αυτά.